Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ ζωντανά στο The Caller Web TV. Εδώ με τον κύριο Μάριο Κάτσι, βουλευτή Θεσπρωτείας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και φυσικά τον νεάρχη ψηφιακής διακυβέρνησης. Καλησπέρα κύριε Κάτσι. Καλησπέρα κύριε Κεχαγιά. Να πω και χρόνια πολλά, γιατί με αυτά και με αυτά φτάσαμε στα Χριστούγεννα και δεν το έχουμε πάρει χαμπάρι νομίζω. Ακριβώς. Να αρχίσουμε να τα λέμε βεβαίως τα χρόνια πολλά και ελπίζουμε τα Χριστούγεννα έτσι να μην βαρύνει η ατμόσφαιρα και να μην, πώς να το πω, να μην συμπιεστεί κι άλλο η διάθεσή μας λόγω της πανδημίας, της εξάπλωσης. Πάντως την γλιτώσαμε με τα rapid test, γιατί ήταν μεγάθμος ο Πρωθυπουργός και δεν θα κάνουν, λέει, οι πολίτες rapid test παραμονές της πρωτοχρονιάς, γιατί δεν φταίνε οι εμβολιασμένοι. Ένα σχόλιο θα ήθελα. Τι να σχολιάσω. Τα ίδια παντελάκι μου, τα ίδια παντελή μου. Μέτρα που ανακοινώνονται και μετά από δύο, ούτε μέσα σε ένα 24ωρο αναιρούνται. Κυρία Κεχαγιά, η κυβέρνηση δεν είναι ικανή πλέον να διαχειριστεί την πανδημία. Είναι αποδεδειγμένο από κάθε σκοπιά και να το δει κανείς. Θεωρώ ότι η κυβέρνηση πλέον είναι μέρος του προβλήματος. Mm-hmm. Γι' αυτό και εμείς ζητήσαμε εκλογές. Είναι ανίκανη, ανήμπορη να επιβάλλει μέτρα, είναι ανίκανη να κάνει επιδημιολογική επιτήρηση, είναι ανίκανη να πείσει την ελληνική κοινωνία και να την έχει όχι διαιρεμένη αλλά ενωμένη, mm-hmm. να την πείσει για την ανάγκη του εμβολιασμού, είναι ανίκανη να ενισχύσει το Εθνικό Σύστημα Υγείας και δεν θέλει, είναι και ιδεολειπτική ταυτόχρονα. Άρα δεν με ξαφνιάζει το γεγονός ότι όλο το προηγούμενο διάστημα μιλούσαν για πανδημία ανεμβολίαστων και ξαφνικά εισηγούνται τα rapid test για να μπαίνουν οι εμβολιασμένοι στους κλειστούς χώρους. Mm-hmm. Και τώρα αμέσως αναιρεί τον εαυτό της με την εισαγωγή του μέτρου και ξανααναιρεί τον αναιρεμένο εαυτό της παίρνοντας πίσω το μέτρο που ανακοίνωσε. Mm-hmm. Πραγματικά αυτές οι παλινοδίες δεν δίνουν σήμα στην ελληνική κοινωνία. Είναι παλινοδίες που μπερδεύουν, λέτε, την ελληνική κοινωνία. Ακριβώς. Κύριε Κάτσι, κατά την εκτίμησή σας, με βάση και τα δεδομένα τα επιδημιολογικά και στην Ευρώπη, πιστεύετε ότι αυτό θα λειτουργήσει ως ντόμινο και θα έρθει αναπόφευκτα και σε εμάς ίσως κάποια απειλή lockdown μετά τις γιορτές? Δεν αποκλείεται. Είδαμε ήδη κάποιες ευρωπαϊκές χώρες να προχωρούν σε αυτή την λύση. Το θέμα είναι ότι η κυβέρνηση εδώ πέρα έχει δηλώσει σε όλους τους τόνους ότι δεν θα προχωρήσει σε ένα lockdown. Mm-hmm. Σε κάθε περίπτωση, αν τελικά δεν αποφευθεί, πάλι θα ευθύνεται η ίδια κυβέρνηση που δεν υλοποίησε τον στόχο της να μην κλείσει ξανά η οικονομία. Mm-hmm. Γιατί δεν έχει πάρει ουσιαστικά μέτρα στο κομμάτι των χώρων που γίνεται ο συγχρονισμός, ο συνωστισμός και η διάδοση της, του ιού. Mm-hmm. Σχολεία, μέσα μεταφοράς, μεγάλη εργασιακή χώρη, κλειστή χώρη και ταυτόχρονα όλα τα μέτρα που έχει λάβει προκειμένου να προσπαθήσει να περιορίσει τη διάδοση, δηλαδή ο τρόπος που έβαλε την υποχρεωτικότητα με ποινές, ο τρόπος που έβγαλε σε αναστολή κόσμο που εργάζεται στο σύστημα υγείας, το γεγονός ότι η μελέτη της Ιόδρα Λίτρα επιβεβαίωσε ότι γνώριζα ήδη από το Μάιο τους λόγους για τους οποίους υπάρχει αυξημένη θνητότητα σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες, ότι διασωληνώνται δηλαδή άνθρωποι εκτός μονάδων εντατικής θεραπείας και ότι δεν έχουν στελεχωθεί επαρκώς στα νοσοκομεία και ότι πολλοί από αυτούς τους θανάτους θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί. Πάντως, όλα αυτά, η κυβέρνηση εξακολουθεί να λέει ότι δεν είχε γνώση της μελέτης. Δεν είχε γνώση. Αυτό την εκθέτει ακόμα περισσότερο. Γιατί αν δεν είχε γνώση της μελέτης η κυβέρνηση από τον επικεφαλής της Επιτροπής των Εμπειρογνωμόνων που ήδη έχει θέσει, τον κύριο Τσιόδρα, ο οποίος έκανε τη μελέτη, mm-hmm. μαζί με τον καθηγητή κύριο Λίτρα, τότε πρόκειται για μια κυβέρνηση ανίκανη. Mm-hmm. Αν όμως είχε γνώση, λέει συνειδητά ψέματα. Σε κάθε περίπτωση, από όπου και να το πιάσει κανείς, mm-hmm. το πρόβλημα είναι το ίδιο. Ότι η κυβέρνηση λέει ψέματα, είναι εγκληματικές οι ευθύνες του γεγονότος ότι δεν ενισχύει το σύστημα υγείας, είναι εγκληματικές οι ευθύνες της
ότι λέει στον ελληνικό λαό, του κουνάει το δάχτυλο, τον υποδεικνύει ως υπεύθυνο, χωρίς να έχει αναλάβει καμία ευθύνη η ίδια και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Εμείς δεν μπορούμε να κατανοήσουμε για ποιο λόγο δεν λένε επιτέλους την αλήθεια, για ποιο λόγο δεν αναλαμβάνουν την ίδια την ευθύνη, για ποιο λόγο ερμηνεύουν ότι ο ίδιος ο καθηγητής που έχουν θέσει ως επικεφαλής επιτροπής που έκανε τη μελέτη, τον κύριο Τσιόδρα, ενώ έχουν δηλώσει ότι έχει παραδοθεί σε ανώτατο επίπεδο, δεν μας λένε ποιο είναι αυτό το ανώτατο επίπεδο. Mm-hmm. Και στο κάτω-κάτω, να σας πω και την αλήθεια, από τη συζήτηση στον προϋπολογισμό και την δήλωση του κυρίου Μητσοτάκη, από την ομιλία του κυρίου Μητσοτάκη, κατάλαβε κάποιος ότι η λανθάνουσα γλώσσα λέει πάντα την αλήθεια. Και ο κύριος Μητσοτάκης παραδέχτηκε ότι έχει παραδοθεί στο Μέγαρο Μαξίμου η μελέτη. Αποκλείεται να μην γνώριζε. Η όρθωση είπε ότι έκανε λάθος. Την έχει πάρει η κυβέρνηση. Ότι δεν είναι το ίδιο η κυβέρνηση και το Μαξίμου. Εγώ ξέρω ότι το ανώτατο επίπεδο είναι το Μέγαρο Μαξίμου και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Αν έχουν κάποιον άλλον ανώτερό τους και κάποιος γενικός γραμματέας ενδεχομένως ή κάποιος υπηρεσιακός θεωρούν ότι είναι ανώτερός τους και εκείνοι υφιστάμενοι του γενικού γραμματέα, του εκάστοτε γενικού γραμματέα ή υπηρεσιακού, τότε σηκώνω τα χέρια ψηλά. Μας προσβάλλουν, όχι εμάς στη Βουλή, προσβάλλουν την νοημοσύνη του ελληνικού λαού. Και ο κύριος Τσιόδρας δεν δέχεται μη επιστημονικές ερωτήσεις, επομένως δεν θα μάθουμε ποτέ σε ποιον παρέδωσε την μελέτη. Κράταμε ένα σε κρατώ είναι η ιστορία εκεί πέρα, γιατί όλο αυτό το ζήτημα και αυτή η ιστορία θίγει τον ίδιο τον Μητσοτάκη. Αυτόν υποδεικνύει ως υπαίτιο. Αυτός έχει την απόλυτη ευθύνη, αυτός είναι ο πρωθυπουργός της χώρας. Αυτός έχει τη διαχείριση πανδημίας, αυτός είναι ο επικεφαλής του επιτελικού κράτους. Δεν μπορεί να ισχυρίζει ότι είναι ανίκανος και όλα καλά, ότι δεν γνωρίζει. Το γεγονός ότι η χώρα μας είναι πρώτη στους θανάτους ανά εκατομμύριο πληθυσμού στην Ευρώπη και έχουμε ξεπεράσει κατά πολλοί χώρες που όλο το προηγούμενο διάστημα τις θεωρούσαν ως αρνητικό αντιπαράδειγμα, είναι η απόδειξη της εγκληματικής ευθύνης και της καθολικής αποτυχίας. Η κυβέρνηση, επαναλαμβάνω, και αυτό είναι που θέλω να παραμείνει, είναι το ίδιο το πρόβλημα. Ο λόγος που ζητάμε εκλογές και επανέρχομαι είναι γιατί όλο το προηγούμενο διάστημα που μας προκαλούσε ο κύριος Μητσοτάκης, κάντε εκλογές αν τα έχουμε κάνει τόσο χάλια, κάντε εκλογές αν τα έχουμε κάνει όλα μαντάρα, αν δεν μπορούμε να πείσουμε. Εμείς λέγαμε, είμαστε υπεύθυνοι αντιπολίτευση. Δεν μπορούμε να ζητάμε εν μέσω κορύφωσης πανδημίας, όταν δεν έχει τελειώσει η πανδημία, να ζητάμε εκλογές και να προσπαθούμε να αποκομίσουμε πολιτικά ωφέλη. Όμως, ακριβώς το γεγονός ότι αποδείχθηκε ότι η κυβέρνηση ούτε θέλει να ενισχύσει ουσιαστικά το σύστημα υγείας για να αντιμετωπίσει την πανδημία, ούτε και μπορεί να δώσει λύσεις στα προβλήματα και να πείσει την ελληνική κοινωνία να πάρει μέτρα στους χώρους συνωστισμού και συγχρονισμού, mm-hmm. ακριβώς επειδή δεν θέλει και δεν μπορεί, ζητάμε εκλογές για να σωθούν όσο το δυνατόν περισσότερες ζωές γίνεται, έστω και τώρα. Γιατί η πανδημία δεν θα τελειώσει ούτε το 22, κυρία Κιχαγιά. Mm-hmm. Ας μην βαφκαλιζόμαστε επειδή τον εξαφανίσανε τον ιό από τον προϋπολογισμό, κόβοντας 820 εκατομμύρια από την ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας, ή επειδή δεν υπάρχουν μέτρα στήριξης της ακρίβειας, σημαίνει ότι δεν θα υπάρχει ούτε ιός ούτε ακρίβεια. Mm-hmm. Να σας ρωτήσω, κύριε Κάτση, ο μόνος λόγος που ζητάτε εκλογές είναι η πανδημία, με την έννοια ότι θέλετε να βοηθήσετε στο να σωθούν ανθρώπινες ζωές και να βελτιωθεί η κατάσταση στο ΕΣΥ, ή υπάρχουν και άλλοι λόγοι και άλλες συνθήκες που επιβάλλουν το αίτημα των εκλογών και την διενέργεια? Υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα εκρηκτικό μείγμα στην ελληνική κοινωνία. Το μείγμα αυτό αποτελείται από δύο συστατικά. Το ένα είναι η ίδια η πανδημία και η διαχείρισή της και ότι χάνονται καθημερινά δεκάδες συμπολίτες μας, καμιά φορά ξεπερνούν και τους 100. Και ταυτόχρονα είναι η ελληνική κοινωνία ζωσμένη σε ένα κλοιό ακρίβειας, ανατιμήσεων, βασικών αγαθών, θέρμανσης πρώτων υλών, προϊόντων, ακόμα και η παραγωγική κλάδη, οι αγρότες, οι επιχειρήσεις, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι βιοτεχνίες, οι βιομηχανίες που χρησιμοποιούν καύσιμα, δεν μπορούν να ανταποκριθούν
στο κύμα ακρίβειας που σαρώνει όλη την Ευρώπη και πάλι η χώρα μας είναι πρωταθλήτρια και σε αυτό το επίπεδο. Αυτό το εκρηκτικό μείγμα λοιπόν δεν μπορεί να συνεχιστεί. Δεν μπορεί να θεωρείται ως εξωγενής παράγοντας, αλλά ταυτόχρονα να μην αναλαμβάνει η κυβέρνηση την ευθύνη που της αναλογεί για το γεγονός ότι είμαστε αρνητικοί πρωταθλητές και στα δύο αυτά μέτωπα. Αυτοί είναι οι βασικοί λόγοι, ο πυρήνας της ουσίας του αιτήματος για εκλογές. Γιατί η κυβέρνηση είναι ανίκανη, το απέδειξε. Λέει ψέματα στον ελληνικό λαό. Δεν μπορεί να πείσει, δεν μπορεί να βοηθήσει, δεν μπορεί να δώσει απαντήσεις στα προβλήματα που έχει η ελληνική κοινωνία και στις αγωνίες που έχει η ελληνική κοινωνία. Αυτός είναι ο λόγος των εκλογών. Του αιτήματος. Πάντως, ο κύριος Μητσοτάκης υποστηρίζει και υποστήριξε στη Βουλή ότι ο λόγος που θέλετε και ζητάτε τώρα εκλογές ως ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία, είναι γιατί φοβάστε ότι θα σας ξεπεράσει το κοινό και ότι δεν θα μπορέσετε να διατηρηθείτε στη θέση του δεύτερου κόμματος, δηλαδή να είστε αξιωματική αντιπολίτευση στις επόμενες εκλογές. Αυτό πώς το σχολιάζετε? Για να επικαλείται ο κύριος Μητσοτάκης τις εκλογικές διεργασίες και την ανάδειξη νέας ηγεσίας στο κίνημα αλλαγής, θεωρώ ότι είναι απολύτως απελπισμένος. Έχει δει ότι καταραίει. Εγώ δεν θα μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου να ψάχνω σωσίβια σε άλλους πολιτικούς χώρους. Mm-hmm. Ο ίδιος ο κύριος Μητσοτάκης, θα σας θυμίσω, ότι όλο το προηγούμενο διάστημα μας προκαλούσε να ζητήσουμε εκλογές για το γεγονός ότι τα πάει χάλια, όπως εμείς λέμε. Τώρα λοιπόν που του ζητήσαμε τις εκλογές, βγαίνει και καβάλα, νομίζει, δηλώνοντας και θεωρώντας τον εαυτόν του ως υπεύθυνο πολιτικό, ο οποίος εγγυάται την σταθερότητα και την ασφάλεια της ελληνικής οικονομίας και της ελληνικής κοινωνίας. Αυτό που αποδεικνύει με το να ψάχνει σωσίβια είναι η τρανταχτή απόδειξη ότι ο κ. Μητσοτάκης έχει χάσει την επαφή με την πραγματικότητα, έχει αρχίσει ήδη να βλέπει ότι καταραίει, είναι σε αποδρομή και με οποιονδήποτε τρόπο προσπαθεί, νομίζει ο ίδιος, πουσάροντας, σπρώχνοντας όμορους πολιτικούς χώρους με τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, ότι εν τέλει θα καταφέρει να διασωθεί ο ίδιος, θέτοντας στο περιθώριο τον Αλέξη τον Τσίπρα. Πραγματικά νομίζω ότι αυτό που πρέπει να δηλώσω και αυτό που πιστεύω κυριολεκτικά και εγώ και εμείς στο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία έχει αποδείξει και ανέλαβε σε πολύ δύσκολες στιγμές διακυβέρνηση της χώρας. Δεν φοβάται κανέναν. Βγαίνει μπροστά πάντα στα δύσκολα, αναλαμβάνει το μερίδιο της ιστορικής ευθύνης ξανά να βγάλει τα κάστανα από τη φωτιά που του αναλογεί ως δύναμη αξιωματικής αντιπολίτευσης, ως κυβερνητική δύναμη, και ζητάμε εκλογές για να δώσουμε λύση στο διέξοδο, στο αδιέξοδο, λύση στο αδιέξοδο, να βρεθεί διέξοδος. Αυτή είναι η αιτία, αυτός είναι ο λόγος, και επειδή ο κ. Μητσοτάκης αρνείται, αποδεικνύει ότι φοβάται και γνωρίζει ότι καταραίει. Κύριε Κάτση, και δεν φοβόμαστε κανέναν στο κάτω-κάτω, έτσι. Δεν ξέρω αν το είπα αυτό. Εμείς δεν φοβόμαστε τις όμορες πολιτικές δυνάμεις ή και τις αντίπαλες πολιτικές δυνάμεις. Όλα αυτά κρίνονται από τον ελληνικό λαό, κυρία Κεχαγιά, στη διαδικασία των εκλογών. Υπάρχουν βέβαια και οι δημοσκοπήσεις, το ξέρετε αυτό. Τώρα ανοίγω άλλο θέμα. Ναι. Ωραίο είναι αυτό το επιχείρημα, αν μου επιτρέπετε να το σχολιάσω. Καλό. Θα σας θυμίσω το 2008, όταν είχε γίνει αρχηγός του συνασπισμού, πρόεδρος του συνασπισμού, Αλέξης Τσίπρας, το 2007 είχε αναλάβει, τότε υπήρχε μια δημοσκοπική έκρηξη στο συνασπισμό. Είχε φτάσει περίπου στο 18%. Το ΠΑΣΟΚ τότε με αρχηγό τον Γιώργο Παπανδρέου ήταν περίπου στο 23%. Ένα χρόνο μετά περίπου έγιναν εκλογές, το 2009, τον Οκτώβριο του 2009, και το ΠΑΣΟΚ έγινε κυβέρνηση με τεράστια ποσοστά, με 44% τεράστια ποσοστά και αυτοδύναμη κυβέρνηση, πάρα πολύ ισχυρή. Και ο ΣΥΡΙΖΑ τότε είχε εκλογικά ποσοστά της τάξης 4,6%. Ομοίως το 2012, όταν βρέθηκε ένα πολιτικό ανάχωμα, το ποτάμι, αν θυμάστε, και ιδρύθηκε ένας πολιτικός φορέας ανάχωμα στην τότε...
βγήκε το ποτάμι ή το 2015. Το 12 κατέβηκε πρώτη φορά σε ευρωεκλογές. Το 14, με συγχωρείτε, το 14. Το 14 σε ευρωεκλογές, ναι. Τότε λοιπόν που φαινόταν τα πράγματα ότι θα βγει ο ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, το σύστημα προσπάθησε να υπάρξει ένα πολιτικό ανάγχωμα για να μην υπάρχει αυτή η αυτοδύναμη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Το ποτάμι το δίναν τότε 15%. Τελικά πήρε 6%. Λίγους μήνες μετά όταν έγιναν εκλογές. Και πρόσφατο, πιο πρόσφατο παράδειγμα ήταν τότε που η ΑΕΜΝΗ στη Φόφη Γεννηματά το 2017, στο συνέδριο που ψήφισαν ξανά πάνω από 200.000 εσωκομματικά στο Κινάλ, πάλι το σύστημα των δημοσκοπήσεων την έδινε, την σφιγμομετρούσε κοντά στο 14-15% και τελικά πήρε, αν θυμάστε, το 2019 8%. Ταυτόχρονα υπάρχει μία εκοφαντική διάψευση των δημοσκοπήσεων στο ζήτημα του να προβλέψουν ποιος θα εκλεγεί αρχηγός στο Κινάλ. Έδιναν σχεδόν η μεγάλη πλειοψηφία των δημοσκοπήσεων πρώτο τον κύριο Λοβέρδο και εν τέλει τους βγήκε πρώτος ο τρίτος που έδιναν τότε, ο κύριος Ανδρουλάκης. Αυτό που θέλω να δηλώσω κάνοντας αυτή την αναδρομή, αλλά και εμπλουτίζοντας τη σκέψη μου και από το γεγονός ότι στην Εξεταστική Επιτροπή συζητήσαμε με δημοσκοπικές εταιρείες και με τον αντιπρόεδρο του ΣΕΔΕΑ, τον κύριο Μαύρο, ούτε λίγο ούτε πολύ το συμπέρασμα που βγήκε είναι το εξής, ότι δεν μπορούν να πέσουν οι δημοσκοπήσεις και να προβλέψουν τα αποτελέσματα παρά μόνο τις τρεις τελευταίες μέρες, κυρίως Παρασκευή πριν από τις εκλογές. Τότε περίπου μπορούν κατά προσέγγιση να πετύχουν το αποτέλεσμα. Άρα το γεγονός ότι βρισκόμαστε σε μη προεκλογική περίοδο είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός για το πώς αποτυπώνεται αυτή τη στιγμή, πώς αποτυπώνεται η κοινή γνώμη. Όμως τα διλήμματα θα είναι ξεκάθαρα προϊόντος του χρόνου από τη στιγμή που ο ΣΥΡΙΖΑ έθεσε το θέμα των εκλογών. Για παράδειγμα, δεν θα πρέπει το κίνημα αλλαγής, κατά τη γνώμη μου, να αποφασίσει αν τα κάνει καλά η κυβέρνηση και αν είναι εντάξει ο κ. Μητσοτάκης και η κυβέρνησή του ή αν είναι μέρος του προβλήματος. Αυτό θα πρέπει να το αποφασίσει σύντομα. Όταν η αξιωματική αντιπολίτευση ζητά εκλογές, τότε όλες οι πολιτικές δυνάμεις καλούνται να τοποθετηθούν απέναντι σε αυτό το αίτημα. Όπως επίσης και το γεγονός ότι αν προκηρυχθούν εν τέλει εκλογές, με το καλό λέμε εμείς, όλες οι πολιτικές δυνάμεις θα πρέπει να πάρουν θέση εν ώψη της απλής αναλογικής. Άρα κλείνω ότι δεν μας απασχολούν, τις παρακολουθούμε τις δημοσκοπήσεις, δεν μας απασχολούν όμως επί της ουσίας για να χαράξουμε πολιτική. Δεν είναι το σημαντικό πρόβλημα οι δημοσκοπήσεις αυτή τη στιγμή. Δεν είναι καθόλου, ποτέ δεν ήταν. Εμείς παράγουμε πολιτική με βάση αρχές και αξίες και με βάση πώς αντιλαμβανόμαστε το ρόλο για να εκφράσουμε την ελληνική κοινωνία. Θεωρούμε λοιπόν ότι όπως το 2015 αναλάβαμε σε μια πάρα πολύ δύσκολη στιγμή για τη χώρα, που είχε αποτύχει πλήρως όλες οι κυβερνήσεις που την είχαν χρεοκοπήσει να βγουν από το αδιέξοδο και τελικά εμείς αναλάβαμε και την βγάλαμε τη χώρα από τα μνημόνια, έτσι και τώρα θεωρούμε ότι αυτός ο κλοιός ακρίβειας αλλά και πανδημίας που σκοτώνονται και φεύγουν, χάνονται άνθρωποι και συμπολίτες μας και εμείς έχουμε την ευθύνη να αναλάβουμε για να σωθούν ανθρώπινες ζωές, είναι ξανά ο ιστορικός μας ρόλος να διεκδικήσουμε τη διακυβέρνηση του τόπου. Και γι' αυτό ζητάμε ξανά επιτακτικά εκλογές. Μάλιστα. Επειδή αναφερθήκατε και στην εξεταστική, θα το έβαζα και εγώ αυτό το θέμα. Ολοκληρώθηκαν οι καταθέσεις των μαρτύρων και τώρα τι περιμένουμε, κύριε Κάτση? Αυτή τη στιγμή έχουν ολοκληρωθεί και τυπικά οι διαζώσεις εξετάσεις των μαρτύρων. Να θυμίσω ότι ήταν λίγοι οι μάρτυρες που εκλήθησαν εν τέλει και ήταν λίγοι γιατί φρόντισε η κυβερνητική πλειοψηφία να κόψει όλους τους μάρτυρες που ζήτησε η αντιπολίτευση. Δυστυχώς, η κυβέρνηση φρόντισε να ευτελήσει με το καλημέρα το Σύνταγμα, γιατί το Σύνταγμα όριζε ότι την Εξεταστική Επιτροπή την ζητά η αντιπολίτευση να ελέγξει την κυβέρνηση και η κυβέρνηση, λόγω της πλειοψηφίας που διαθέτει στην Επιτροπή, φρόντισε να μην ελέγξει η αντιπολίτευση με τους μάρτυρες που θέλει τον ελεγχόμενο, που είναι η ίδια, ο εαυτός της, δηλαδή η κυβέρνηση. Οπότε όλους τους κομβικούς μάρτυρες που βάλανε υπογραφή ως αντισυμβαλόμενοι με την ελληνική δημοκρατία, αλλά και τα πολιτικά πρόσωπα που δώσαν και μοιράσαν δημόσιο χρήμα, τους έβγαλε απ' έξω. Δεν ήρθαν ποτέ να καταθέσουν. Παρ' όλα αυτά, εμείς, ακόμα και με αυτή την κουτσουρεμένη σύνθεση των ακροάσεων, καταφέραμε να δέσουμε
το επιχείρημα που περιγράφεται στην σύσταση της Εξεταστικής Επιτροπής, στην πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ, ότι δηλαδή η λίστα Πέτσα έγινε με αδιαφανή κριτήρια, χωρίς διαδικασίες, παρακάντοντας όλες τις νομοθεσίες, ενώ ήταν σε γνώση της Ευρωπαϊκής Οδηγίας να μην γίνει με αυτόν τον τρόπο η διάθεση των εκατομμυρίων των Ελλήνων φορολογουμένων, του ελληνικού λαού, προκειμένου με αφορμή την πανδημία να βαυκαλίζεται και να αποθεώνεται η ίδια. Να θεωρείται ο κύριος Πρωθυπουργός Μωυσής τσιτάχ της πολιτικής και αντί να ενημερώνει το κόσμος και να ευαισθητοποιείται, εν τέλει η κυβέρνηση ευλογούσε τα γένια της και αυτοπροβαλόταν και προσπαθούσε να περάσει να χειραγωγήσει την κοινή γνώμη για το πόσο καλά τα πηγαίνει. Όπως επίσης αποδείξαμε λοιπόν και με το κομμάτι της περίπτωσης Opinion Poll, ότι υπήρξε προνομιακή σχέση της εταιρείας, του ιδιοκτήτη της εταιρείας, της δημοσκοπικής, με την ελληνική κυβέρνηση, μέσω άλλης εταιρείας, της Reposition Strategy, με την απευθείας ανάθεση των 270.000 ευρώ. Και ταυτόχρονα αποδείξαμε ότι η ίδια η εταιρεία, η Opinion Poll, χρησιμοποιεί ένα μοτίβο, και ο ιδιοκτήτης της κυρίως, ένα μοτίβο, ότι βάζει μπροστά την άλλη εταιρεία για να παίρνει λεφτά από το δημόσιο, από δημόσιους φορείς, και χρησιμοποιεί τη δημοσκοπική εταιρεία προκειμένου να πολλαπλασιάζει τα ευρήματα τα δημοσκοπικά τα οποία βρίσκει. Άρα υπάρχει μια ανταλλαγή, λέτε. Ξεκάθαρα. Όταν γίνεται όχι μία φορά, αλλά απανωτά, και το έχουμε αποδείξει, τότε αυτό εμείς δεν μπορούμε παρά να το πιστοποιήσουμε και να το βάλουμε στο πόρισμα. Μέσα Γενάρη το πόρισμα θα είναι ολοκληρωμένο. Προφανώς και θα έχουμε αντιπαραθετικό πόρισμα με τη Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία θεωρεί ότι τα έχει κάνει όλα καλά. Θα διεκδικήσουμε αυτό το πόρισμα να λάβει ευρύτατης συνένεσης από τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Ο λόγος είναι ότι την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ την υπερψήφισαν τα κόμματα της αντιπολίτευσης, άρα θεωρούμε θεσμική μας υποχρέωση να διεκδικήσουμε τη στήριξη σε αυτό, χωρίς να θεωρείται αποτυχία αν δεν τα καταφέρουμε, γιατί έχουν αλλάξει γεγονότα και καταστάσεις. Για παράδειγμα, το ΜέΡΑ25 αποχώρησε από την Εξεταστική, άρα δεν έχει διαγνώσει το τι έχει συμβεί. Το κίνημα αλλαγής άλλαξε αρχηγό. Μπορεί να αλλάξει γραμμή, δεν το ξέρω. Αλλά εμείς οφείλουμε να απευθυνθούμε στην αντιπολίτευση που στήριξε την πρότασή μας. Και μετά το αντιπαραθετικό πόρισμα που θα κατέβει στην Εξεταστική Επιτροπή, θα πάμε στην Ολομέλεια, όπου εκεί πέρα θα τα πούμε όλα. Εκεί θα τα πούμε όλα, σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε, γιατί πραγματικά συνταγματικό μας καθήκον είναι να ελέγχουμε την κυβέρνηση, να ελέγχουμε που πάνε τα χρήματα των Ελλήνων φορολογουμένων και αν αυτά πιάνουν τόπο, μέχρι και το τελευταίο ευρώ. Μάλιστα. Θα την περιμένουμε με ενδιαφέρον αυτή τη συνεδρία τη Ολομέλεια, κύριε Κάτση. Εμείς να δείτε. Σας ευχαριστώ για τη συζήτηση. Και έχουμε καλές γιορτές. Καλά Χριστούγεννα. Να είστε καλά. Υγεία πάνω απ' όλα για όλους μας. Καλές γιορτές. Ευχαριστώ για τις ευχές ανταποδίδω και σε όσους και όσες μας παρακολουθούν. Ας προσπαθεί η κυβέρνηση να μας κάνει μαύρα τα Χριστούγεννα. Σας καλώ να βρείτε έναν τρόπο να περάσετε καλά και να διατηρήσετε μια χαραμάδα ελπίδας και αισιοδοξίας ότι το 2022 θα είναι μια χρονιά που θα συμβούν τέτοιες αλλαγές για να τα πάει καλύτερα η ελληνική κοινωνία. Χρόνια πολλά λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια χαρά. Καλή συνέχεια.